Γεια σας, εδώ Golden Wolf και σήμερα παίζουμε Skywars μαζί με τον Mano Attack Gamer. Γεια σας, είμαι Νάτος, ο Golden Wolf, άλλος λέγεται έτσι γιατί το αρέσει αυτό το όνομα. Λοιπόν, σήμερα παίζουμε Minecraft, ναι, δεν άρχιξα το intro γιατί το άρχιξα ο Golden Wolf, δηλαδή ο Χάρης. Μπες στο 5. 1 στους 4. Σε ποιο πάμε? Στο 5. Νομίζω. Μπήκα, δεν πρόλαβα. Yes. Όχι, δεν είμαι... Α, ναι, όντως. Λολ. Ωραία. Και κλείνω λίγο το βίντεο μέχρι να έρθω. Μέχρι να βρούμε μάλλον που να πούμε. Γεια σας, επιστρέψαμε πάλι. Θα παίξουμε με τον Μάνο που είναι. Ναι, το έκανα εγώ, ναι, εδώ είμαι. Ναι, Άνοιξε και εσύ το βιντεάκι, μπράβο. ναι, το έκανα edit. Θα κάνω για πρώτη μέρα αρκετά βίντεο. Να δούμε αν δουλεύουν, γιατί πριν δεν δούλευαν. Θα σου δείξω εγώ πώς να τα ανεβάσω. Είδα πώς να τα ανεβάσω. Ήμουν μόνος μου και μου λέει αυτό το κανάλι είναι μόνο για εσάς. Ιδιωτικό. Και μετά λέω για να γίνει μη ιδιωτικό, ανεβάστε ένα βίντεο. Και μετά μου λέει μπες στο. Θα σου δείξω, όχι. Λέει καλά, ναι, θα σου δείξω μετά εγώ γιατί σου λέει να το ανεβάσει από εκεί και δεν το ανεβάζει. Δεν σου λέει. Καλά. Ξέρω τι σου λέω. Βλέπω αυτό το βίντεο μην ανεβαίνει ποτέ, δεν ξέρω γιατί. Ξέρω χάλασε το ηχείο μου πάλι. Χάλασε το μικρόφωνο μου πάλι. Ή ξέρω εγώ, έρθουν οι γονείς μας και έξω φωνάζουν. Ακούς ρε. Ναι. Μ' ακούς? Ακούς. Εγώ ναι. Τώρα χάσαμε λίγο. Είσαι νουμπάς αφού δεν μ' ακούς. Αφού σου λέγα μ' ακούς δεν μ' ακούς. Και εγώ έλεγα ναι, θα δεις μετά το βίντεο. Σ' άκουγα. Γιατί είσαι νουμπάς. Έλα μέσα. Λοιπόν, παιδιά, τον είχαμε χάσει για λίγα δευτερόλεπτα. Τα δευτερόλεπτα αυτά ήταν βασανιστικά. Έφτασα μη πρώτος πως να άρεσε νουμπάς. Το ξέρει όλη η Ελλάδα, από Κύπρο μέχρι Ελλάδα. Και είσαι τόσο νουμπάς. Δεν βγάζει νόημα αυτό που είπες. Που κάθε φορά που με νικάς και σ' αφήνω. Τι είπες? Αν την επόμενη φορά που θα παίξουμε στο Green Hill θα δούμε ποιος θα νικάει. Μιχέλ. Δεν ξέρω να Αγγλικά από νουμπά. Από πότε άλλαξαν τα ελληνικά με αγγλικά? Θυμίζεις ένα που το λένε Απόστολο, ρε. Τον Απόστολο τον Παύλο, τον ιερό. Όχι τον Απόστολο, λοιπόν. Ξέρεις κάτι, έχουμε μείνει μόνο εμείς οι δύο. Sorry, Μάνο! Σταμάτα, έλα, σταμάτα. Γιατί με σκότωσε. Γιατί είχαμε μείνει μόνο εμείς οι δύο. Πέταξα αυγά για την τιμή σου. Δεν αρχίσαμε το PvP όμως. Δεν πειράζει. Κλείνω το βίντεο μέχρι να πάμε στο επόμενο. Ξαναξεκινήσαμε το βιντεάκι για το δεύτερο μάτς και το τελευταίο μας για σήμερα. Γιατί κάναμε ακόμα ένα βίντεο, αλλά κράτησε πάνω από 10 λεπτά και μου σβήστηκε. Γιατί είμαι νουμπάς. Όντως. Ρε, θες ξύλο. Λοιπόν, παιδιά, και εγώ τα έκανα λίγο δεν το έκανα λίγο edit το βίντεο μου. Ένα, παιδιά, είναι ο Χάρης, αν δεν θυμάσαι, χάρισμα, κουράρισμα. Δεν ξέρω γιατί, κάποια φορά λέω χάρισμα, χάρισμα. Fail βίντεο. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω γιατί είναι πολύ αστείο. Ποιος θα μας δει, ποιο παιδί θα κάτσει να δει κάποια παιδιά που κάθονται όλη μέρα στον υπολογιστή του και μη πω τώρα τι κάνουν. Σκέψου ποιο παιδί θα δει εμάς, δηλαδή εμείς βλέπουμε Hacky Pixel και βαριόμαστε να φανταστείς μερικές φορές. Σκέψου αυτοί που βλέπουν εμάς. Το πολύ 5 subscribe να έχω μου φτάνουν. Αλήθεια. Ναι, όχι εσείς 5 subscribe, άλλοι που δεν τους ξέρω. Με εσάς δεν έχω τουλάχιστον 10. Πόσους έχεις εσύ? Εγώ 30 και 11 από φίλους μου. Ρε, χωρίς να τους πω στο σχολείο μου, ρε. Λογικό είναι. Χωρίς να τους πω τίποτα, ρε, κατάλαβα ότι έχω κανάλι. Ναι, και εμένα κατάλαβα ότι έκανα βιντεάκι ο άλλος. Είχα κάνει και παλιά βίντεο, ευτυχώς σβήστηκαν. Ευχαριστώ το YouTube που τα σβήσε. Εκεί ας ζουμπάς εκεί πέρα. Έπεσε μόνος του. Πιάστηκε από το νερό, Καλό αυτό. Που θα σου να Εσύ είσαι αυτός. όχι. Αντικρόμπακ, το είδατε όλοι σας. Το είδατε όλοι, αυτόν τον τύπο κάτω τον μπαν. Το είδατε όλοι. Πώς θα το κάνω πάνω. Δεν ξέρω, κάποιος. Όψ, sorry, ξέχασα ότι είσαι εσύ. Καταλάβετε. Αυτός είχε αντικρόμπακ πριν. Δεν πάω εκεί. Έλα να μείνουμε εμείς οι δύο να σε προδώσω ενώ ό,τι ώρα μέρα που είναι. Όχι, με έπαιρνε σταμάτα. Αν μείνουμε εμείς οι δύο δεν υπόσχομαι τίποτα. Λέω κάνω παρκούρ να πάω εκεί. Πίσω σου.
Ξέρεις κάτι, πάω γιόλο. Δεν το φέλαρα. Μην το αφήσεις να κλείσει το νερό. Θα το κλείσει. Αν το κλείσει θα κλάψω. Έπεισε νουμπάς. Sorry νουμπάκι, αντίο. Πόρε μου σπάει τα νεύρα πολύ αυτός ο τύπος. Ω, που πιάστηκα. Μην το αφήσεις να κλείσει κανένα νερό. Δεν έχω σώμας. Έχω ένα. Αν κλείσει το νερό θα πω πιπ. Πω. Έλα γρήγορα. Ξέρεις που έπεσα. Θα πέσω. Ο νουμπάς με βλέπει και δεν κλείνει το νερό ρε. Πάει να το κλείσει μου φαίνεται. Όχι, δεν το κλείνω. Δεν με έχει δει καν. Θα τη σκοτώσω. Μην περάσουν 10 λεπτά και κλείσει το βιντεάκι. Θα γίνει χαμός. Ρε μάνο. Έχει μια λουμπίτσα. Αυτοί πήγαν να ρίξω που είχε τέτοιο. Έρχεται μια λουμπίτσα. Γιατί τι λες νουμπίτσα. Γιατί είναι λουμπίτσα. Δεν την ξέρεις καν. Λουμπίτσα. Και ό,τι Ντάν έχει γυναικείο σκίνα αλλά δεν είναι νουμπίτσα. Όχι, είναι λουμπίτσα. Είναι papi girl. Εγώ πάω να σκοτώσω τον άλλον. Κάνει. Δεν είναι δύο κορίτσια, είναι κι άλλα σαν ένας. Ο άλλος που είναι. Εγώ, ρε, μόνο εμείς δύο έχουμε μείνει. Αν είναι και το Papi Girl. Αν είχα snowballs θα γίνονταν χαμός. Και πάλι θα ξαναβγαίνει καλά. Σου έρχεται, σου έρχεται. Το record δεν άπλυνε μπα. Γιατί βάζει λάβα, θα καεί μόνη της. Σαν να μην έχουμε μπλοκ. Πήγαινε. Μου σφάει τα νεύρα, ρε. Όχι να διαχείριζε. Πάω σιγά σιγά. Οπ! Τι έκανα ο τρελός. Ωραία! Ρε, με σκότωσες. Μπράβο, Μάνο. Δεν έχω λάβα, δεν έχω λάβα. Σοβαρά, αλήθεια. Εντάξει, τουλάχιστον έχει νερό εδώ πέρα. Ανάλαβε την εσύ. LOL! Λάβα. Όχι, πέθανα. Σοβαρά. Είσαι πολύ νουμπάς. Έβαλα τη λάβα τελευταία στιγμή. Τη σκότωσα. Γεια, bye bye. Κλείσω νερό. Κάτσε, αν βγαίνει από το νερό θα την κάνω, θα την βασανίσω. Τραγικά θάνατο. Πάρτο. Τσαφ. Χάρη τη βλέπεις τελευταία. Ναι, ναι, είναι τόσο χαρούμενη τώρα. Τη βλέπεις με μια φάτσα. Ιχου. Όχι. Όχι. Έπεσε. Δεν ξέρεις, αυτό αν είχα edit θα το έκανα σε λυπηρή σκηνή. Αν δεις τη φάτσα της. Αυτό, νίξα GG. Και αυτά για αυτό το βίντεο, θα έχει και άλλο βίντεο σε λίγο. Ναι. Γι' αυτό Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, subscribe και αυτό από τον Golden Wolf. Γεια σας.